Είμαι πάρα πολύ έτοιμη να χάσω αυτή την κοιλιά και να σφίξω λίγο. Εκπληκτικά. Πες μου τι κάνεις τώρα. Κοίτα, έχω δοκιμάσει πραγματικά τα πάντα. Έλεια, μετράς θερμίδες? Παναγία μου, όχι. Έχω ακούσει ότι αυτό προκαλεί διατροφικές διαταραχές. Οκ. Κάνεις meal prep? Αχ, μωρέ, δεν προλαβαίνω καθόλου. Παίρνω όμως κάτι έτοιμα, 3 λεπτάκια στα μικροκυματάκια και τσουκ, τέλος. Μάλιστα. Οι 2 σειρές που είδες αυτή την εβδομάδα στο Netflix υποδηλώνουν αλλιώς, αλλά προχωράμε. Αλκοόλ πίνεις? Α, μόνο κρασάκι. Πόσα ποτήρια? 1 μπουκάλι, άντε το πολύ 2, μόνο τα Σαββατοκύριακα. Αλλά αυτά μπορούμε να τα χωρέσουμε στη διατροφή, έτσι. Πώς, φυσικά. Πόσες προπονήσεις μπορείς να κάνεις την εβδομάδα? Σκεφτόμουν τώρα εγώ κάθε Δευτέρα και κάθε δεύτερη Παρασκευή του μήνα. Έλα πες, η Μύκονος είναι σε 4 εβδομάδες, θα έχω γίνει φέτες, έτσι. Αλλά φυσικά δεν το συζητώ, περίμενε.